Καλημέρα σας. Χαίρετε. Καλωσορίσατε στο μάθημα 39. Αυτό το μάθημα απαντάει ίσως σε μια αναρώτηση που μπορεί να είχατε, αφού τα τελευταία μαθήματα μιλάνε για την αγιοσύνη μας. Ίσως να αμφισβητείτε μέσα σας το κατά πόσο είστε άγιοι. Ίσως να βρίσκετε σύννεφα, κοιλίδες, ενοχές μέσα σας. Στο μάθημα λοιπόν σήμερα θα θίξουμε ακριβώς αυτό το θέμα. Τις ενοχές μας, την αντίληψη που έχουν τα μαθήματα θαυμάτων για την κόλαση και ίσως και μια ερώτηση που θέσατε, τι γνώμη έχουμε για το προσωπικό κάρμα. Ας πάμε λοιπόν στο μάθημα 39 να δούμε τι μας προτείνει. Η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου, μας λέει το μάθημα αυτό. Και ξεκινάει με μια πολύ παράξενη ερώτηση. Λέει, αν η ενοχή είναι η κόλαση, τι είναι το αντίθετο? Οπότε μας θίγει ένα πολύ σημαντικό θέμα εδώ, το οποίο είναι η ενοχή. Λέει στα μαθήματα θαυμάτων κάτι για τους πόνους μας, Μαρία, έτσι? Ναι, λέει ότι ανάμεσα σε όλους τους πόνους και τα βάσανά μας, ποτέ δεν γυρίσαμε να κοιτάξουμε την ενοχή. Ότι και η ενοχή σαν βάσανο είναι το πρώτο και το κυριότερο από την οποία απορρέουν όλα τα υπόλοιπα. Αν σκεφτούμε λοιπόν η ενοχή μας, η προσωπική αίσθηση ότι σφάλω, είμαι λυπής, έχω κάνει αμάρτημα, έχω κακοποιήσει, έχω φερθεί άσχημα. Αυτό είναι κάτι που δεν φαίνεται τόσο πολύ να μας πονάει, λέει, όσο μας πονάνε άλλες απώλειες. Είναι ασυνείδητο, είναι υποσυνείδητο. Ακριβώς. Αλλά αυτό που είναι το πιο βαρύ μέσα μας είναι οι ενοχές. Και οι αρχαίοι Έλληνες αυτό το είχαν συλλάβει και είχαν μάλιστα προσωποποιήσει και τις ενοχές, τις είχαν κάνει θεότητες. Ας δούμε όμως τι λέει η πρώτη παράγραφος των μαθημάτων θαυμάτων. Λέει, το σημερινό μάθημα ξεκινά με μια ερώτηση. Αν η ενοχή είναι κόλαση, τι είναι το αντίθετό της? Ο δισταγμός που μπορεί να αισθάνεσαι να απαντήσεις δεν οφείλεται στην ασάφεια της ερώτησης, αλλά το πιστεύεις ότι η ενοχή είναι κόλαση. Μας λέει λοιπόν ότι δεν παίρνουμε τις ενοχές πραγματικά στα σοβαρά ως την αιτία, την βασική πηγή της δυστυχίας μας. Ακριβώς. Ενώ είναι, βεβαίως και είναι η κόλαση, είναι η προσωπική μας κόλαση. Μπορούμε να βασανιζόμαστε με αυτές τις ενοχές απίστευτα. Όπως είναι και η περίπτωση που μας είχε πει και η Μαρία, να θέλω να συγχωρέσω και να μην μπορώ. Γιατί κρατάω την ενοχή για τον άλλον βέβαια, αλλά βασανίζομαι. Απίστευτα. Δείτε λοιπόν εδώ σε αυτό το αγκείο είναι οι ερηνίες, οι στήρες κόρες της νύχτας. Έτσι τις χαρακτηρίζει ο Ησίωδος και τις βλέπουμε με φίδια να κυνηγούν εδώ τον ένοχο. Και δείτε και ένα απόσπασμα από τον Εσχύλο. Το κακό δεν ξεχνάμε που έγινε ποτέ, φοβερές και αδυσόπιτες είμαστε για τους ανθρώπους και τους έρνουμε όλος διόλου μακριά από τους θεούς, σε ένα φως που δεν είναι του ήλιου. Είναι από τις οι ερηνίες μιλάνε οι ερηνίες κυνηγώντας. Θα δούμε ένα πίνακα ζωγραφικής που είναι πολύ χαρακτηριστικός. Οι ερηνίες καταδιώκουν τον Ορέστη για το φόνο της μητέρας του. Βλέπουμε λοιπόν την Κλιτεμνίστρα μαχαιρωμένη από τον Ορέστη και τις ερηνίες που έχουν χυμίξει πάνω του. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάπως έτσι είναι και η δικιά μας εικόνα. Ακριβώς. Με τις δικές μας ενοχές. Ακριβώς, έτσι χυμάνε μέσα μας φωνές που μας λένε δεν έπρεπε να κάνεις αυτό, έπρεπε να κάνεις το άλλο, είσαι λίγη, είσαι λυπής, είσαι αμαρτωλή, είσαι λάθος. Ανάλογα με το βαθμό του σφάλματος ή του αμαρτήματος, πώς θα το κρίνουμε, έχουμε τις εσωτερικές φωνές που μας ξεσκίζουν μερικές φορές, κυριολεκτικά, ψυχικά. Δηλαδή, Ουλή μου, θα μπορούσαμε να πούμε ότι εξαιτίας των ενοχών μερικές φορές τιμωρούμε και τον εαυτό μας ή πολύ συχνά και δεν το καταλαβαίνουμε, το κάνουμε για τις ενοχές που είναι υποσυνείδητα. Ακριβώς. Να, γιατί οι ενοχές είναι τεράστιος πόνος και δεν τον λαμβάνουμε υπόψη μας. Βλέπουμε άλλα πράγματα που μας βασανίζουν, αλλά όχι αυτές που είναι η αιτία
αυτοτιμωρίας επίσης ή και αυτοσαμποτάζ. Και είναι την αυτοτιμωρία πολλές φορές την ονομάζουμε εξηλαίωση. Ναι, ναι. Η οποία ποτέ δεν έχει τέλος. Δεν έχει τέλος. Με κάποιο τρόπο είναι σαν να προσελκύουμε τα βάσανά μας ακριβώς για να αποπλύνουμε το αμάρτημά μας ή τα λάθη μας. Σαν να λέμε μου αξίζει αυτό που παθαίνω, ας το δεχθώ, ας το καταπιώ, ας το υποστώ, γιατί δεν ήμουν κι εγώ εντάξει στο ρόλο μου, στις αξιώσεις που είχα από τον εαυτό μου ή είχαν οι άλλοι από μένα. Να προχωρήσουμε λίγο να δούμε τι λέει το Βέβαια, μάθημα γιατί παρακάτω. αυτό μας λέει ότι η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου, δηλαδή μας δίνει διέξοδο. Λέει λοιπόν η άσκηση, έχουμε ήδη πει ότι η αγιοσύνη σου είναι η σωτηρία του κόσμου. Μέσα στον κόσμο να υπολογίσουμε και εμάς. Τι γίνεται όμως με τη δική σου σωτηρία? Δεν μπορείς να δώσεις αυτό που δεν έχεις. Ένας σωτήρας πρέπει να σωθεί. Πώς αλλιώς μπορεί να διδάξει τη σωτηρία? Οι σημερινές ασκήσεις θα εφαρμοστούν σε σένα, αναγνωρίζοντας ότι η σωτηρία σου είναι κρίσιμη για τη σωτηρία του κόσμου. Καθώς εφαρμόζεις ασκήσεις στον κόσμο σου, ολόκληρος ο κόσμος ωφελείται. Εδώ μας λέει λοιπόν, μοιάζει να μας λέει το εξής, ότι καθώς έχω αυτές τις ενοχές μες στο νου μου και επιδιώκω να αλλάξω τρόπο σκέψης και να πάω προς την αγιοσύνη που είναι η σωτηρία μου, ωφελούνται και οι πάντες. Είναι σαν να είναι ένας τεράστιος νους με μικροσκοπικά σώματα που είναι ο καθένας μας και κάθε ένα από αυτά τα σώματα που δεν είναι αληθινά αλλά είναι μικροί νόες, Ναι, κάθε ένας κομμάτια, νους λοιπόν που αποκαθαίρεται και λυτρώνεται από αυτό, συνεισφέρει στο μεγαλύτερο καλό. Αυτή είναι η σωτηρία. Για τα θαύματα, αυτή είναι η σωτηρία. Κυριολεκτικά, σαν να είμαστε κύτταρα δηλαδή. σαν να είμαστε κύτταρα σε έναν οργανισμό. Mm. Κάθε κύτταρο λοιπόν που φτιάχνει το ανοσοποιητικό του τέλειο, που είναι απολύτως υγιές, συνεισφέρει στον οργανισμό. Που, όπως είπες, πολύ κατανοητό έτσι το παράδειγμα. Ας δούμε λοιπόν. Η αγιοσύνη σου λοιπόν είναι η απάντηση σε κάθε ερώτηση που τέθηκε ποτέ. Τίθεται τώρα ή θα τεθεί στο μέλλον. Τόσο καθοριστική είναι. Η αγιοσύνη σου σημαίνει το τέλος της ενοχής και επομένως το τέλος της κόλασης. Η αγιοσύνη σου είναι η σωτηρία του κόσμου και η δική σου. Πώς θα μπορούσες εσύ που η αγιοσύνη σου ανήκει να εξαιρεθείς από αυτήν? Ο Θεός δεν γνωρίζει την ανοσιότητα. Είναι δυνατόν να μην γνωρίζει τον Υιό Του? Να κρατήσουμε αυτή τη φράση, η αγιοσύνη σου σημαίνει το τέλος της ενοχής και επομένως το τέλος της κόλασης, γιατί είναι ευκαιρία να το συνδέσουμε με το ερώτημα που μας έχει θέσει η Μέρη για το κάρμα. Ποια είναι η θέση των θαυμάτων στο κάρμα? Ναι. Καταρχάς το κάρμα σημαίνει εννοεί προηγούμενες ζωές και εννοεί και σε αυτήν τη ζωή, δηλαδή λάθη τα οποία κάνουμε, αλλά λάθη τα οποία έχουν μέσα ενοχή. Δηλαδή δεν έχουν διορθωθεί, γιατί η ενοχή έτσι όπως την έχουμε εμείς, όπως τη ζούμε στον κόσμο, δεν διορθώνεται. Είναι σαν σφραγίδα πάνω μας, ανεξίτηλη. Που όπως έρχονται τα θαύματα και μας τα λένε όμως, δεν είναι καθόλου ανεξίτηλη, φεύγει. Και η λύση είναι μέσα από την αγιοσύνη. Το ερώτημα λοιπόν είναι, ας το πάμε με τις προηγούμενες ζωές, Ιουλία μου, εάν το κάρμα από τι κάνουμε με το κάρμα από προηγούμενες ζωές, δηλαδή από προηγούμενα όνειρα. Προηγούμενα όνειρα. Λοιπόν, η απάντηση σε αυτό είναι η εξής. Τα μαθήματα θαυμάτων δεν θεωρούν ότι το κάρμα είναι ένας μηχανισμός απρόσωπος που έρχεται κατά πάνω μας για να πληρώσουμε για τα παλιά μας σφάλματα. Θεωρούν ότι ο καθένας μέσα του έχει ένα αξιολογικό κριτήριο ενοχής με βάση το οποίο καθορίζει τις επιλογές του και τις εμπειρίες του. Ακόμα και σε αυτή την επόμενη στιγμή, την κάθε εκάστοτε στιγμή. Ξεκινάει λοιπόν από την επόμενη στιγμή και φτάνει σε όποια επόμενη ζωή μπορεί κανείς να φανταστεί, αλλά η κατάταξη και η εμπειρία είναι καθαρά προσωπική. Δεν υπάρχει κάποιος Θεός που αποφασίζει για το αν εμείς θα υποστούμε τις συνέπειες των πράξεών μας. Εμείς οι ίδιοι αποφασίζουμε για τον εαυτό μας. Άρα, όταν αυτή η εξαιρετικά σημαντική άσκηση, το σημερινό μάθημα 39 μας λέει, η αγιοσύνη σου είναι η σωτηρία σου. Στην ουσία, αυτό που υπονοεί είναι ότι μπορεί κανείς να καθαρίσει όλο του το παρελθόν ως προς τον τρόπο που το αντιλαμβάνεται
και να ελευθερωθεί από οποιαδήποτε αξίωση καρμική μπορεί να υπήρχε από τον ίδιο του τον εαυτό. Δεν είναι ο Θεός που θα μας καταδικάσει ποτέ. Δεν είναι ένα κάρμα που θα έρθει να μας βρει σαν ένας μηχανισμός έξω από μας. Μέσα μας βρίσκεται αυτό. Μας λέει λοιπόν, μπορείς να σωθείς από αυτή την προσωπική κόλαση που χτίζεις κάθε μέρα με τις επιλογές σου ή και για το μέλλον σου, όπως το φαντάζεις στις επόμενες ζωές. Άρα λοιπόν το κάρμα δεν είναι ένας θεϊκός νόμος. Δεν είναι ένας θεϊκός νόμος. Ανθρώπινος. Και μπορούμε πραγματικά να το εξαλείψουμε, εξαλείφοντας την αντίληψη ότι είμαστε αμαρτωλοί. Πρέπει δηλαδή να θυμηθούμε ότι είμαστε άγιοι. Εκείνη τη στιγμή κάρμα, ασφάλματα, αντίληψη επίθεσης προς τον εαυτό μας ή προς οποιονδήποτε σβήνεται επί τόπου. Και θυμόμαστε και από τη θεωρία που έχει αυτή την περίφημη φράση ότι όταν φτάσει η ψυχή ή όταν φτάσει ο νους στο ανώτατο δικαστήριο, το δικαστήριο λέει δεν θα σε καταδικάσει, γιατί τίποτα δεν μπορεί να καταδικάσει τον Υιό του Θεού. Ας δούμε λοιπόν τη συνέχεια της άσκησης. Αναζήτησε τις σκέψεις σου που δεν έχουν αγάπη με όποια μορφή και αν εμφανίζονται. Δυσφορία, κατάθλιψη, θυμό, φόβο, ανησυχία, επίθεση, ανασφάλεια. Είναι όλες χωρίς αγάπη και επομένως γεμάτες φόβο. Και έτσι είναι από αυτές που χρειάζεται να σωθείς. Βλέπουμε πάλι έναν πίνακα που απεικονίζει τις ερηνίες να κυνηγούν τον άνθρωπο. Αυτές λοιπόν κάθε μια τους μπορεί να είναι η κατάθλιψη, ή ο θυμός, ο φόβος, η ανησυχία, η επίθεση, η ανασφάλεια. Όλες τους μας λέει αυτές οι ψυχολογικές καταστάσεις που τις ζούμε καθημερινά. Είναι χωρίς αγάπη. Αν λοιπόν γυρίσουμε το νου μας στην κατάσταση της αγάπης, τότε βρισκόμαστε στην κατάσταση της αγιοσύνης. Και τι θα συμβεί με τις ερηνίες, θα το δούμε παρακάτω. 5 πλήρη λεπτά χρειάζονται σήμερα για κάθε μια από τις 4 μεγαλύτερες περιόδους εξάσκησης. Θέλουμε 4 περιόδους από 5 πλήρη λεπτά σήμερα και ενθαρρύνονται μεγαλύτερης διάρκειας και πιο συχνές εφαρμογές. Άρχισε τις περιόδους εξάσκησης επαναλαμβάνοντας τη σημερινή ιδέα στον εαυτόν σου. Η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου. Μετά, με τα μάτια κλειστά, αναζήτησε τις σκέψεις σου που δεν έχουν αγάπη, με όποια μορφή και αν εμφανίζονται. Δυσφορία, κατάθλιψη, θυμό, φόβο, ανησυχία, επίθεση, ανασφάλεια. Οποιαδήποτε μορφή και αν παίρνουν είναι χωρίς αγάπη και επομένως είναι γεμάτες φόβο. Και έτσι είναι αυτές από τις οποίες χρειάζεται να σωθείς. Συγκεκριμένες καταστάσεις, γεγονότα, πρόσωπα, τα οποία συνδέεις με σκέψεις χωρίς αγάπη, οποιοδήποτε είδους, είναι κατάλληλα θέματα για τις σημερινές ασκήσεις. Είναι επιτακτικό για τη σωτηρία σου να τα δεις διαφορετικά. Και για να εξαλείψεις το κάρμα σου. Συμπληρώνουμε. Ναι, γιατί μπορούμε να πούμε ότι εάν φύγουμε με αυτές τις σκέψεις, να το κάρμα για την επόμενη ζωή. Αυτές θα μας κυνηγήσουν, αυτές θα χτίσουν το επόμενο πεπρωμένο. Και αυτές ονομάζονται κάρμα. Ακριβώς. Και είναι η ευλογία σου για αυτά που θα σε σώσει και θα σου δώσει όραση. Αργά, χωρίς συνειδητή επιλογή και χωρίς ιδιαίτερη έμφαση σε κανένα ιδιαίτερα, ψάξε το νου σου για κάθε σκέψη που στέκεται ανάμεσα σε σένα και στη σωτηρία σου. Εφάρμοσε τη σημερινή ιδέα με αυτόν τον τρόπο. Οι χωρίς αγάπη σκέψεις μου για τον τάδε ή την τάδε κατάσταση με κρατούν στην κόλαση. Η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου. Και μπορώ να πω επίσης οι χωρίς αγάπη σκέψεις μου για μένα. Βέβαια, με κρατάνε. Βέβαια. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι σκέψεις της ενοχής φτιάχνουν το κάρμα. Ναι. Βλέπουμε και κατανοούμε αυτή τη στιγμή τελείως, αντιλαμβανόμαστε πλήρως ότι οι σκέψεις της ενοχής είναι σκέψεις χωρίς αγάπη, άρα δεν είναι σκέψεις από κάποιον ανώτερο θείο νόμο, γιατί αν ήταν θείος νόμος θα είχε αγάπη μέσα, άρα είναι σκέψεις οι οποίες έχουν κατασκευαστεί από το εγώ. Οι χωρίς αγάπη σκέψεις μου για το τάδε με κρατούν στην κόλαση. Δηλαδή πρέπει να αναγνωρίσουμε πλήρως ότι η σκέψη της ενοχής είναι μία κόλαση. Ναι, στα μαθήματα θαυμάτων που γίνονται συνέχεια αναδιατυπώσεις διαφόρων θεολογικών όρων. Η κόλαση δεν είναι κάτι με καζάνια και βασανιστήρια, είναι μια ψυχολογική κατάσταση η οποία βιώνεται μέσα στον ψυχισμό μας με τη μορφή των ενοχών. Ο πόνος για τον πόνο που έχω προκαλέσει
ή για αυτά που έχω προσάψει στον εαυτό μου. Αυτό είναι που μας κάνει να βρισκόμαστε σε μια ατομική κόλαση. Είναι η δυστυχία μας. Ακριβώς. Να δούμε και παρακάτω την άσκηση. Τις πιο σύντομες εφαρμογές. Για τις πιο σύντομες. Οι οποίες πρέπει να γίνονται 3 ή 4 φορές την ώρα. Την ώρα. Και περισσότερο αν είναι δυνατόν. Ναι. Μπορείς να ρωτήσεις τον εαυτό σου αυτή την ερώτηση. Αν η ενοχή είναι κόλαση, τι είναι το αντίθετό της? Και να επαναλαμβάνεις τη σημερινή ιδέα, η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου. Αν προκύπτουν πειρασμοί, μια ιδιαίτερα βοηθητική μορφή της ιδέας είναι η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου από αυτό. Δηλαδή, εάν θυμώσω με τον εαυτό μου ή με κάποιον άλλον, προσέξτε τι αυτή τη διαφορά. Εάν θυμώσω με κάποιον άλλον, θα μπω σε μια επιθετική διάθεση απέναντί του. Σωστά? Βέβαια. Δηλαδή, είτε θα το εκφράσω, είτε θα το σκεφτώ, πάντως θα έχω να του προσάψω πράγματα. Βέβαια. Αυτό θα με βάλει εμένα σε μια κατάσταση αδυναμίας και υποσυνείδητα θα μου δίνει ένα μήνυμα. Είμαι θύμα, είμαι αδύναμη, δεν μπορώ να τα βγάλω πέρα, ζω σε ένα κακό κόσμο, τώρα αυτός ο κόσμος έρχεται εναντίον μου, γίνονται πράγματα που δεν ελέγχω, είμαι ανήμπορη. Όλο αυτό το πράγμα έχει ένα περιτύλιγμα ενοχής, γιατί μέσα στο νου μου το βιώνω όλο αυτό. Άρα, αν σε κάθε πειρασμό, δηλαδή σε κάθε αφορμή, σε κάθε ερέθισμα που θα με πήγαινε σε μια επιθετική κατάσταση, κάνω μια παύση εκείνη τη στιγμή, ένα stop καρέ του φιλμ της ζωής και πω όχι, η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου από αυτό ή μπορώ να επιλέξω ειρήνη αντί γι' αυτό, προηγούμενο μάθημα, ή θα ήθελα να διαφύγω από τον κόσμο που βλέπω εγκαταλείποντας τις επιθετικές μου σκέψεις. Όλα αυτά πηγαίνουν προς την ίδια κατεύθυνση, με απελευθερώνουν από την κόλαση, την κόλαση που ζω. Και μπορούμε να το κατανοήσουμε στη λέξη αγιοσύνη. Μπορεί να μπει θαυμάσια ιδέα, η σκέψη αγάπης είναι η σωτηρία μου από αυτό. Ακριβώς. Γιατί είναι σκέψη αγάπης. Ακριβώς. Άρα λοιπόν η σκέψη της ενοχής είναι αγγελιοφόρη της κόλασης και η σκέψη αγάπης είναι αγγελιοφόρη της σωτηρίας μου από την προσωπική μου κόλαση τουλάχιστον. Οι χωρίς αγάπη σκέψεις μου δείχνουν έναν κόσμο χωρίς αγάπη λοιπόν, μας λέει το σημερινό μάθημα, αλλά η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου. Αν η ενοχή είναι κόλαση, τι είναι το αντίθετό της? Στην αριστερή εικόνα βλέπουμε πάλι ένα πίνακα ζωγραφικής με τον Ορέστη που τον καταδιώκουν οι Ερηνίες. Αλλά θυμηθείτε ότι το έργο του Εσχύλου που αναφέρεται στο συγκεκριμένο περιστατικό ονομάζεται Ευμενίδες, όχι Ερηνίες. Γιατί? Γιατί στο τέλος οι Ερηνίες, δείτε την εικόνα κάτω δεξιά, που κυνηγούσαν τον Ορέστη, μετατράπηκαν σε Ευμενίδες. Πώς? Με τη δίκη που έγινε στον Άριο Πάγο. Με ποιο καταλήτη? Την Αθηνά. Η ψήφος της Αθηνάς αθωώνει τελικά τον Ορέστη. Η Σοφία. Έτσι λοιπόν η Σοφία, η ανώτερη αγνή νοημοσύνη, η Παρθένος Αθηνά είναι η αγνή Σοφία, καθαρή νοημοσύνη, το αγνό πνεύμα, αποφασίζει ότι πρέπει να επέλθει συγχώρεση. Έτσι λοιπόν οι Ερηνίες από μισητές, από θεούς και ανθρώπους, όπως περιγράφονται στον Εσχύλο, γίνονται ευμενίδες, σεμνές θεές που θα τις τιμούν οι άνθρωποι ακριβώς γιατί μπόρεσαν να κάνουν τη μετατόπιση από την καταδίκη στη σωτηρία, θα λέγαμε, για να έρθουμε στα λόγια του μαθήματος. Άρα λοιπόν το ανώτατο δικαστήριο που δεν καταδικάζει έναν ιό του Θεού, οι αρχαίοι το είχαν ήδη υπόψη τους. Ακριβώς. Είναι έννοιες λοιπόν που υπάρχουν μέσα στην ανθρώπινη ψυχή από τα βάθη των αιώνων και βέβαια ο ελληνικός νους, το ελληνικό πνεύμα είχε συλλάβει μέσα στους μεγάλους στοχαστές, συγγραφείς, φιλοσόφους όλο αυτό και το διατυπώνει. Άρα λοιπόν όλο το παιχνίδι της ζωής παίζεται μέσα στο νου τελικά. Ακριβώς. Είναι σαφές πια. Ωραία. Ευχόμαστε λοιπόν να κάνετε την άσκηση, εξασκηθείτε και στις μεγαλύτερες περιόδους και στις μικρότερες. Αν είναι δυνατόν κάθε 10 λεπτά να λέμε η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου. Δεν είναι ανάγκη να υπάρχει κάτι που να μεταράξει. Ακόμα και όταν δεν υπάρχει είναι καλό να επαναλαμβάνεται αυτή η φράση.
σχεδόν να γίνει εξαρτημένο αντανακλαστικό για να είναι έτοιμο όταν θα το χρειαστούμε. Και σαν μια υπόμνηση επίσης να εξαγνίσω τις σκέψεις μου, δηλαδή αν έχω σκέψεις επιθετικές, άγχους, στενοχώριας, να θυμηθώ ότι η αγιοσύνη μου, δηλαδή η δυνατότητά μου να αγαπάω, είναι η σωτηρία μου. Οι σκέψεις με αγάπη είναι η σωτηρία μου. Ναι, οι ειρηνίες είναι παιδιά του εγώ. Στην ερώτηση που κάνει η Ελένη, Βέβαια. αν ταυτίζονται με το εγώ και τις πεποιθήσεις που έχει χτίσει. Μόνο. Μπορείτε να φανταστείτε να είναι παιδιά του Θεού? Δεν γίνεται. Λοιπόν. Μια υπέροχη μέρα να έχετε. Χαίρετε.